Γεια σας παιδιά, Βάβος εδώ και στο σημερινό βίντεο θα βάλω τα άτομα της ομάδας μου, της γκέλ μου δηλαδή, να παίξουν αναντίον σε ένα custom μπερμούδα. Και όποιος κερδίσει παίρνει δωράκι. Θα δούμε στη συνέχεια τι θα είναι. Λοιπόν, πάω τώρα κοντά σε αυτούς που έχουν μαζευτεί μια παρέα και έρχομαι. Είμαστε εδώ ο Μάκο, ένας Κώτας, ένας Νταβίδ, ένας Τσάβ. Είμαι spectate. Θέλω και τους άλλους. Λοιπόν, αρχίζει το μάτς. Νομίζω γίνεται και με λιγότερα άτομα να παίξουν. Θα είναι βαρετό μου. Λοιπόν, είναι εδώ στο λόμπι. Ναι, βαράει. Έχουμε λοιπόν τον Μάκο, τον Κώτα, τον Κόιλ, τον Αρχιδόταπα, τον Ντέιβιντ, τον Τσάμπ και τον Τσάμπ. Λίγο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πέσουν. Έχουν πέσει ήδη μερικά άτομα. Και εγώ μάθηκα. Γκρέβια, αυτή είσαι, πού είσαι? Πού είσαι? Γκρέβια, Ο Τσάμπ πέφτει. Πού πέφτει ο Βλάκης? Έλα πάνω στις γωνίες της γης για να μην πεθάνουν. Θα είμαι κι εγώ second commentator. Μετά όπως ανοίγει εδώ στο red light, green light τα κουτιά. Ο Δαβίδ πάει όπου να είναι. Έχω καταλάβει πολύ ότι ο Δαβίδ είναι απλά ένας άμπαλος της αμπαλίας μου της αμπαλίας. Έλα, ναι. Κάνε μια σπεκτέτ και δες το λούπι. Το δικό μου δες. Nice. Δες και το δικό μου. Το είδα ρε, το είδα. Το δικό μου δες. Όχι. Εσύ Παύλο, εντάξει. Ο Μάκο είναι στο κλοκ. Ο Τάπας είναι στο κατουλίσουα. Είναι νεκρός, αλήθεια λέω. Τσαβδαρίδης είναι στο factory. Μπροστά στο αμάξι, Τσαβδαρίδη. Εκεί. Τώρα που δεν κολλάω δεν μπορεί να με πάρει. Κόντας είναι Δεν ξέρω. στο μιλ. Ο Κώτας είναι σου για όλη τη μάνα. Ο Μάμος και το λάκι του Μιχαήλ. Όχι, εγώ μπήκα. Το λακ. 999 πίνγκρε. Πολλούσε εδώ το κουμπάκι. Τι σημαίνει να είναι? Ποιος το έκανε? Ο μπαμπάς. Δεν πέθανε κανείς μέχρι τώρα. 6 είμαστε. Ναι. Ο Τάτα δεν βγήκε. Ο Τάβας είναι δίπλα από το κλοκ. Παύλο που είναι. Είμαι πάρα κοντά στο φάνη. Δεν έχει το κοιτάει. Όχι, πρέπει το εγώ. Ο Δαβίδ είναι κοντά στο graveyard. Δαβίδ, είσαι σου για όλη τη μάνα. Ο Τσάβ κολυμπάει. Τσάμπ, ωραίος κολυμβητής. Ξέρω. Τι. Κολυμπάς. Κολυμπάς. Τώρα πιο γρήγορα. Το χώριο. Άμα δεν Έχω να πω ότι ο Τσάμπ θα γίνει ο επόμενος Μάικλ Φέλτς. Ο μπρο οδηγάει μπουγκάτι στα χωράφια του παππού του. Ένα μπλε. Έλα στο φάνη. Ο Τσάμπ είναι στη διάολη τη μάνα. Ο Τσαβδαρίδης πήγε στο μασάκτη. Ο Δαβίδ φοβάται να πολεμήσει.
Τσαβδαρίδης είναι κοντά στο Μάκο. Τον είπε και Τσαβδαρίδης. Ήταν, τώρα έφυγε. Πατάει ο Τσαβδαρίδης στο Μάκο μια φορά. Πήγε να το πατήσει και δεύτερη. Μη σταματάς! Glue wall! Τρέχα! Φύγε, φύγε! Όχι κύριε, φύγε! Στους μας τα μαξιγιές! Δεν το Τσαβδαρίδης που στο προηγούμενο μάτσο είχε βγει top 3 αλλά δεν τραβούσα record. Ο Τσαμπ είναι στο Cape Town. Ενώ η αρχιδότοπα είναι, φεύγει από το Κατουλίσιο και πάει προς τον Πιμοσάκτη. Σκάσε! Κάνε δίμηκα αυτή! Λέει Γιάννης που είμαι! Ο Γιάννης. Ωραία, φύγα! Με βλέπεις τον drone, Ναι. Έλα. Και περίμενε. Ο Τάπας είναι στο Πιμοσάκτη τώρα. Είμαι κι εγώ εδώ πέρα. Ο Μάκο πηγαίνει προς τον Κώτα. Εγώ είμαι αυτός. Προς το Τάπα, μπερδεύτηκα. Τάπα, τον ήπιες. Ναι, αυτός είναι Μάκο. Πετάει φωτιές. Πετάει ήδη 25άρια. Ο Κάρτς είναι εκεί. Χτυπιέται μόνος του. Πλάκας. Πάτησε μερικά shots, ο Μάκο φεύγει από εκεί, πάει πίσω από την κλουμπ, πάει μέσα στο σπίτι. Ο Κώτος πηγαίνει προς το πικ νομίζω. Ο Δαβίδ είναι κοντά στο fight με τον Μάκο και τον Τάπα. David! Κάτι να πω να Τον ήπιες! του πήρε τσάβο. Έχεις τα μάτς. Όχι. Έκανα πάλι. Κάποιος παίζει fight. Ο Δαβίδ έβαλε glue wall και καμπερών εδώ πέρα. Ενώ δεν έχει κάποιον, πιστεύω. Πάμε τώρα Μαρούς. Ο Τσάπ πηγαίνει που να είναι, βλέπει... Όχι, δεν είναι glue. Πήγε κατουλήψα. Τσαμπ! Ωραία μηχανή! Ωραία μηχανή! Ο Μάκο έχει το αγροτικό. Δαβίδ! Δαβίδ! Καμπερώνεις του... Άμα θέλω το φέρνω αυτό και γαμάω τώρα. Και αυτό που θα βόμβα. Αυτό τέτοιο, που ρίχνει μια βόλτα στο κατευθείαν. Όχι, είναι στο πόδι μου. Από τον τρόπο μου. Πω, μην το πάρεις το μαλάκα. Όχι, φεύγει ο Μάκο. Τώρα τη βλέπεις. Να κάνω όλα, ξέρεις. Ο Μάκο είναι κοντά στο Κώτα. Να τη μπήκαν φάτσα με φάτσα. Ο Κώτας είναι. Φταίει drone. Προσπαμάρει με τρόγκον. Η αρχιδότοπα είναι στο τέτοιο καμπερόνι εκεί πέρα. Μας έσωσε.
Ο Κώτας φέρνει τον Μάκο. Με το τρόγκον εννοείται. Μάκο, σου καμπλέ το γαμματισμί. Ο Δαβίδ πηγαίνει φάτσα με τον Κώτα. Πού είναι ο Δαβίδ? Φεύγει ο Κώτας. Πού είσαι ρε, ακούω μας. Όπα, εδώ είναι ρε. Ρε μαλάκα, χωρίς τρόπο δεν μπορείτε. Δεν μπορείτε. Ο Τάπας παίζει fight με τον Δαβίδ. Απ' την άλλη η Τάπα. Δεν θα φάει το Μάκο να το δούμε. Ένα πολύ επικό fight. Ένα τεράστιο επικό fight όπως λέει ο φίλος μου. Ο Δαβίδ προσπαθεί να βαρέσει. Δεν μπορεί, είναι άχρηστος. Και ο τέτοιος, ο Τάπας τρώει τον Δαβίδ. Κλείνεται σε κλου. Σχεδόν. Και τώρα μπήκαμε στο top 3. Ο Τσάμπ στο top 3 ο Τσάμπ. Με το καμπέρωμα του Θεού. Ο Μπρο έχει καμπέρωμα plus playstyle. Πάμε ρε μπρο. Παιδιά μη φοβάστε. Ναι, Καλό. ωραία. Μικρούλης είναι μικρούλης. Έλα Νίνη, έλα πάνω. Ήρθε και ένα σκυλάκι για να δει πόσο άχρηστος είναι ο Τσάμπ. Ο Τσάμπ παίζει fight με τον Τάπα. Βρήκε τις glue τους. Έφαγε τον Τσάμπ ο τέτοιος. Τους πάρει στην glue με τα μάξι ο Κώτας. Μισάρει την glue ο Τάπας. Ο Κώτας ρωσάρει. Ο Τάπας του μπαίνει από πίσω ο Κώτας, ο Τάπας του βαράει, δεν του πετυχαίνει τίποτα. Ένα επικό fight από αυτούς τους δύο. Έχει έτοιμη την grenade ο τέτοιος. Βάζει κλου. Πέρασε από μέσα. Ο Κώτας είναι για το win έτοιμος. Γυρνέць, πάτωνα. Και ο Κώτας παίρνει το win. Ο Κώτας παίρνει το win. Ο Κόλλης. Τράβηξε στο δικό μου. Θα πάρει και το δωράκι που θα δούμε τι θα είναι. Πάμε κι άλλο. Και πρώτος είναι ο Κώτας με 2 kill, αρχιδά με 2 kill, δεύτερος, τρίτος ο Τσάμπ, τέταρτος ο Δαβίδ, πέμπτος ο Μάκο με 1 kill και έκτος ο Τσεβδαρίδης με 0 kill. Ναι, ναι. Μπρο, σε πέρασε ο Δαβίδ.